στο βίβλο Ιωαννήν κεφάλαιο 3 εδερφή 16 λέει «Επειδή με τέτοιον τρόπο αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωσε τον Υιόν του τον μονογενή, για να μην χαθεί καθένας που πιστεύει σε Αυτόν, αλλά να έχει αιώνια ζωή». Αυτό το εδέρφη εξηγεί ότι δεν μπορείς να χάνεις η σωτηρία σου. Αν έχεις αιώνια ζωή, σημαίνει ότι δεν μπορείς να το χάνεις. Είναι το δώρο του Θεού και θα έχεις αυτό για αιώνια ζωή. Αυτό σημαίνει ότι αν πιστεύσεις στο Ιησού Χριστό, θα πηγαίνεις των ουρανών, σίγουρος, και δεν μπορείς να χάνεις αυτό, γιατί αυτό είναι αιώνια ζωή. Και αργότερα λέει ότι το δεύτερο θάνατος είναι στο κόλαση. Αλλά αν έχεις αιώνια ζωή, δεν θα πεθάνεις, θα έχεις αιώνια ζωή. Έχεις αιώνια ζωή. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα πηγαίνεις στο αυτόν τον τόπο. Θα πηγαίνεις στον ουρανό. Και αυτό είναι σίγουρο γιατί έχεις πίστη. Αιώνια ζωή.